Να πάμε αμέσως τώρα να δώσουμε την καλησπέρα μας στον κύριο Θανάση Δούνη, ο οποίος βρίσκεται στην Αθήνα. Και όπως το λέγαμε εκτός αέρα, το είπα και εγώ κύριε Δούνη πριν λίγο στον πρόλογο εδώ της εκπομπής, νομίζω ότι πρέπει να είναι φωστήρες αυτοί που έχουν βγάλει το πρόγραμμα στο κύπελο, έτσι. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Πάνω στο ότι ο ανταγωνισμός είναι καλός, αλλά δεν σκεφτήκαν ότι οι ομάδες σε αυτή τη δύσκολη εποχή που υπάρχει η Ελλάδα γενικά, τη δυσκολία την οικονομική που έχουν οι ομάδες. Εμείς είμαστε Ηρακλής όμως και έπρεπε να δώσουμε τις μάχες στο κύπελο και έχουμε κάνει 4 συνεχόμενα ταξίδια και αύριο πάλι η ομάδα θα βρίσκεται στην Αθήνα να παίξουμε πάλι την Τετάρτη ένα δύσκολο παιχνίδι με τον Ιωνικό Νικαίας. Συγχαρητήρια για τις νίκες. Είναι πολύ ωραίο να ακούς κάθε φορά ότι ο Ηρακλής κερδίζει όπου και αν πάει, όπου και αν βρίσκεται, με ομάδες που εάν παίξει τελικά στην Α2 θα τις βρούμε μπροστά μας. Ναι. Με δυνατούς αντιπάλους και καλές έδρες. Και πολύ δυνατά τεστ. Βέβαια, αυτό με το πρόγραμμα φαντάζομαι, δεν ξέρω, έχετε διαμαρτυρηθεί, γιατί ο Ηρακλής την πληρώνει, έτσι, είναι λίγο απάνθρωπο όλο αυτό. Τώρα έτυχε με την ομάδα μας. Δυστυχώς αυτό που έγινε φέτος με το κύπελο ήταν ένα πρόβλημα πολύ μεγάλο για όλες τις ομάδες. Ξέρω ότι οι ομάδες πήγαν και χάσανε για να μην κάνουν δεύτερο ταξίδι και τρίτο ταξίδι και τέταρτο ταξίδι. Εμείς, λόγω της σεβασμού της ιστορίας αυτής της ομάδας, δεν δεχόμασταν σαν άνθρωποι και σαν αθλητές και σαν διοίκηση να κάνει και προπονητές μας να κάνουμε πίσω και γι' αυτό προσπαθούμε. Ταλαιπωρούμαστε λίγο παραπάνω, αλλά ναι, η ουσία ο αθλητισμός τα έχει αυτά και πρέπει να δούμε και τις δυνάμεις μας στα δύσκολα. Και ευτυχώς τις βλέπουμε τις ατέλειές μας και προσπαθούμε να διορθώσουμε τα πάντα. Πείτε μου λίγο για την τελευταία σας εμπειρία παρακολουθώντας το παιχνίδι με τον Εθνικό. Εντάξει, ο Εθνικός είναι μια ομάδα που πέρσι μας δυσκόλεψε αρκετά, φέτος κερδίσαμε λίγο πιο εύκολα. Είχαμε, εντάξει, μικρής έκτασης παρατράγουδα. Είμαι ένα αθλητή που για μένα είναι από τους καλύτερους που υπάρχουν ένα κόσμο στο ελληνικό μπάσκετ, τον Κώστα Ντοντόσιο, που πέρασε, τίμησε τη φανέλα του Εθνικού. Ήταν ο καλύτερος παίκτης της χρονιάς που αγωνίστηκε. Κάποιοι όμως δεν το σεβάστηκαν από ό,τι φαίνεται. Η διοίκηση τον βράβευσε κιόλας με τον αγώνα, αλλά κάποιοι φίλαθλοι του επιτεθήκανε με πολύ άσχημους αλλά χαρακτηρισμούς και τέτοια. Αλλά επειδή ξέρουμε την ποιότητα αυτού του αθλητή, εμείς ό,τι κάναμε το κάναμε μόνο και μόνο για αυτό τον αθλητή, να στηρίξουμε εξωαγωνιστικά τον άνθρωπο Κώστα Τότσιο και αθλητή Κώστα Τότσιο. Από εκεί ύστερα το θέμα είναι λήξαν, δεν θέλουμε συνέχεια και εμείς θα προσπαθήσουμε με τη δικιά μας εμπειρία να έχουμε το Ιβανόφι όπως ήταν όλο το δεύτερο γύρο, ένα γήπεδο που χόχλαζε για τον Ηρακλή και δεν έγινε το παραμικρό. Και πρέπει με αυτό να έχει μια συνέχεια και φέτος, σε όποια κατηγορία και να παίζουμε, έχουμε ανάγκη τον κόσμο να είναι στο γήπεδο. Είμαστε ευτυχείς που είμαστε σε αυτή την ομάδα, γιατί ο κόσμος συμπαραστέκεται με πάρα πολύ, πάρα πολύ καλό. Ήταν και στο παιχνίδι του Σαββάτου ο παδί του Ηρακλή, και από την Αθήνα. Του Σαββάτου είχαν έρθει περισσότερο έτσι, κάποιοι παιδιά από τη Θεσσαλονίκη, δεν θέλαμε εμείς να κάνουμε μετακίνηση, γιατί το γήπεδο αυτό είναι ακατάλληλο για αγώνες ακόμα και ακαδημιών. Αλλά δυστυχώς εκεί μας βάλαμε να παίξουμε, εκεί παίξαμε, εκεί κερδίσαμε, οπότε πρέπει με όλες τις συνθήκες να μπορεί η ομάδα να ανταπεξέρχεται. Μιας και το αναφέρατε κύριε Δούνη, μεθαύριο με τον Ιωνικό, σε ποιο γήπεδο γίνεται το μάτς? Στην Νίκαια γίνεται. Στην Νίκαια, έτσι. Σε αυτό το γήπεδο που μεγάλωσε ο μεγάλος Γιαννάκης, Παναγιώτης. Το γήπεδο δεν έχει καμία σχέση με τις προδιαγραφές και τέτοια. Μια χαρά γήπεδο. Μακάρι να και ο κόσμος του Ιωνικού να έρθει και να χαρεί το γήπεδο. Να γίνει ένα πολύ ωραίο παιχνίδι και ο καλύτερος να κερδίσει. Μια ομάδα που και αυτή από ό,τι φαίνεται έχει ενισχυθεί και έρθει σε πρόσφατα τα Τρίκαλα, αλλά και νομίζω είναι ένα δείγμα γραφής αυτό. Διορθώστε με αν κάνω λάθος με το χρηματοδότη που ήταν πέρσι στο Φάρο Κερατσινίου. Στο Φάρο, ναι, ο κύριος Τσάπας έχει κάποια παιδιά που παίζανε πέρυσι στο Φάρο και από τους καλύτερους αθλητές, θα έλεγα εγώ, εκτός στο Γιακόπουλο, τα μεταφέρθηκαν στη γειτονιά δίπλα στη Νίκαια και αυτό έγινε ένα πάρα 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 πολύ καλό σύνολο με ένα πολύ καλό προπονητή και έχουν αυτά τα αποτελέσματα οι άνθρωποι και είναι άξιοι χαρακτηρίων για τα αποτελέσματα που έχουν. Και ειδικά ο Βαγγέλης ο Τσάπας, τουλάχιστον
σε αυτά που ασχολείται τα κάνει και πολύ καλά. Και αποφέρεται και τα αποτελέσματα. Δυστυχώς για μας πέρυσι το έκανε καλά. Δυστυχώς, ναι. Εντάξει, τι να κάνουμε. Αυτά είναι μέσα στον αθλητισμό. Ένα παιχνίδι, ένας πόντος, μισό καλάθι μπορεί να σε φέρει στη χαρά και στην τραγωδία. Εντάξει, τι να κάνουμε. Μέσα στον αγώνα είναι αυτά. Άρα να περιμένουμε δυνατό μάτς την Τετάρτη, δύσκολο. Ναι. Πολύ δυνατό μάτς από δύο ομάδες οι οποίες δείξαν στους αγώνες κυπέλλου τουλάχιστον ότι είναι καλές. Mm-hmm. Απάντηση για το Α1 θα πάρουμε ποτέ? Ελπίζω ότι την Πέμπτη θα είναι διοριστική απάντηση, γιατί και εμάς μας έχει κάνει ένα κακό αυτό το πράγμα. Πολύ το μεγάλο. Περίμενε. Αλλά ευτυχώς φτιάξαμε με τον πρόεδρό μας, τον κύριο Δρακόπουλο, γρήγορα την ομάδα. Στις 23 του μηνός, 23 Αυγούστου, ξεκίνησε η προετοιμασία. Ήταν και τα 10 παιδιά που έχουμε τώρα στην ομάδα. Τώρα μαζί με τον Τζούκα, το μικρό που έχουμε, που είναι ελπιδοφόρος, πάρα πολύ, είναι 2001 γεννηθής, ο οποίος θα συμμετέχει κανονικά λόγω τραυματισμού. Δεν συμμετέχει τώρα στους αγώνες της πρώτης ομάδας. Ο άλλος είναι ένα μέλος της ομάδας μας και εμάς, στους 12. Θα δούμε τώρα, μια και έχουμε έτοιμες δύο κινήσεις να κάνουμε για ένα Α2 και αν είναι για Α1 θα προχωρήσουμε σε τρεις ξένους, οι οποίοι έχουμε και έναν ξένο πολύ ικανό, τον Μπούμπαλο. Με άλλους τρεις ξένους πιστεύω θα είναι πολύ καλή η αγωνιστική κατάσταση της ομάδας για την Α1 κατηγορία. Γιατί έχουμε η επιλογή των παιδιών, αυτό εμείς είχαμε το πρόβλημα, έπρεπε να κάνουμε για τις δύο κατηγορίες επιλογή. Και για την Α1 και για την Α2. Ευτυχώς τα παιδιά, οι Έλληνες εννοώ, και οι γίγαντες είναι και πολύ καλά παιδιά είναι και πολύ καλοί αθλητές είναι και θα είμαστε μαζί όλο τον χρόνο να αγωνιστούμε όπου και να παίζουμε για το καλύτερο. Κύριε Δούνη, έχετε πει το τελευταίο χρονικό διάστημα αρκετές φορές ότι, και σας τιμά αυτό που αναφέρατε, ότι εμείς δεν μπαίνουμε στη διαδικασία ούτε να πάμε σε δικαστήρια, ούτε να πάμε σε όργανα, ούτε να καταθέσουμε έγγραφα, ούτε να διεκδικήσουμε το θάνατο κάποιας άλλης ομάδος. Πέρα από τον Πανιόνι όμως, επειδή κακά τα ψέματα πρέπει να... Δεν θέλω να μιλάω. Να γνωρίζουμε αν υπάρχει κάποια ομάδα που μπορεί να δώσει τη θέση στην Ηρακλή. Άκουσε, δεν θέλω να μιλάω για ομάδες. Ναι. Εγώ αυτό που έχω πει και επιμένω και θα επιμένω είναι ότι ο Ηρακλής είναι τόσο μεγάλος σύλλογος που δεν χρειάζεται ούτε την έμπνοια ούτε τη βοήθεια κανενός. Αυτό που χρειάζεται ο Ηρακλής ούτε θα πανηγυρίσει αν εμείς παίξουμε, γιατί κάποιο σωματείο θα καταδικαστεί να μην παίξει, δεν θα πάρει άδεια που έχει κερδίσει, ας πούμε, την άνοδο ή την παραμονή με τους αγώνες της. Απλώς εμείς θα συμμετέχουμε αν μας ζητηθεί με πολύ καλές προοπτικές στον αγώνα της Α1. Γιατί οι αξίες είναι αυτά που παραμένουν στη ζωή. Και οι αξίες και ο σεβασμός, ο Ηρακλής με τον πρόεδρό του και με εμάς που είμαστε, που ακολουθάμε όλη την ιστορία του Ηρακλή, θέλουμε να τηρήσουμε αυτόν τον κανόνα. Ναι. Σεβασμό προς όλους. Αυτό το έχετε τηρήσει. Το έχετε τηρήσει και με το παραπάνω. Απλά το έχω τηρήσει και θα το τηρώ. Ήθελα να ρωτήσω αν γνωρίζετε αν υπάρχει κάποιο θέμα τελικά με τα Τρίκαλα ή όχι. Αν έχετε κάποια ενημέρωση. Δεν θέλω να μπω σε διαδικασίες που είναι ευθύνη άλλων. Υπάρχουν κάποιοι νόμοι, έτσι. Μπορεί να υπάρχουν παραβάσεις των νόμων. Από τη στιγμή όμως που υπάρχουν νόμοι, πρέπει να τους τηρούμε. Mm-hmm. Για μένα, μέχρι τώρα, ότι μια εβδομάδα πριν αρχίσει το πρωτάθλημα, ότι δεν έχουν τηρηθεί όλοι οι νόμοι, αυτό δεν είναι ωραίο γεγονός. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, εμείς μας έχει κάνει κακό, γιατί έχουμε μια προσμονή ότι θα παίξουμε Α1, θα παίξουμε Α2, δεν ξέρουμε τι θα μας γίνει. Έπρεπε, ο νόμος το λέει 45 μέρες πριν έρθει το πρωτάθλημα, να έχει βγει η κατάσταση. Αλλά στην Ελλάδα δεν γίνεται αυτό ποτέ. Λοιπόν, οπότε είμαστε κάτω από αυτό το αθλητικό και νομικό πρίσμα που υπάρχει στην Ελλάδα. Έτσι λειτουργούμε. Τι να κάνουμε. Υπομονή. Μόνο. Το έχουμε καταγράψει αρκετές φορές εδώ από την εκπομπή. Φαντάζομαι και εσείς το αισθάνεστε. Είναι πάρα πολύ άδικο. Πέρα το ότι δεν τηρούνται οι νόμοι και αυτό μας το δείχνουν κατάμουτρα όσοι μας το δείχνουν, τέλος πάντων, από αυτούς που αποφασίζουν, ότι είναι πάρα πολύ άδικο σε σχέση με τις άλλες ομάδες που στην Α1 ήδη έχουν κάνει προετοιμασία, έχουν επιλέξει από νωρίς το ρόστερ τους, ξέρουν τι ομάδα έχουν, να βάλουν τον Ηρακλή και τον Χι Ηρακλή, έτσι, για να μην παρεξηγηθώ, σε μια διαδικασία τρεξίματος μιας εβδομάδας να κάνει ομάδα για Α1 κάτι που οι άλλοι το κάνουν σε δύο μήνες. Είναι ότι θα ζητήσουμε, αν τελικά γίνει αυτό, θα ζητήσουμε κάτι να βολεί μία-δύο αγωνιστικών. Δεν μπορεί να γίνει να μπούμε σε μια εβδομάδα και να παίξουμε με ανθρώπους, με αυτούς που θα πολεμάμε πρώτα για τη σωτηρία ή την καλή πορεία της ομάδας, να μπούμε χωρίς ξένους, χωρίς τίποτα. Είναι πέρα για πέρα άδικο. Δεν το συζητάμε. Θεωρώ ότι είναι τεμητό. Είχε γίνει και με την Καβάλα που είχε γίνει παλιά μια ιστορία τέτοια και δεν είχε ανέβει κατηγορία και περίμενε κάποιες... Πέρυσι η Λευκάδα, κύριε Δούνη, μιας και το λέτε, είχε πάρει...
Όχι, μα 4-5 Σεπτεμβρίου, αν θυμάμαι καλά, ήταν. Α, ήταν πιο νωρίς. Η wild card, ναι, ήταν πιο νωρίς. Είχε προλάβει. Εμείς δεν έχουμε προλάβει τίποτα. Απλώς το μόνο θετικό είναι ότι πια εμείς έχουμε προχωρήσει. Θα ανακοινωθεί και σε λίγο, και σε λίγα, δηλαδή ώρες, μέρα, για τη δημιουργία της ΚΑΕ που είναι ήδη γεγονός, του Ηρακλή ΚΑΕ 2017, ο Ηρακλής ΚΑΕ 2017. Οπότε το μόνο που μένει είναι τα τυπικά, τα πόσους αθλητές θα πάρουμε, τι αθλητές θα πάρουμε κτλ. Το κήπεδο μας είναι μια χαρά, δόξα τω Θεώ. Όσον αφορά τη σύσταση της νέας ΚΑΕ, είτε για Α2 είτε για Α1, έχουν ολοκληρωθεί όλα τα... Όπως τα λέω εγώ, ναι, γραφειοκρατικά, ναι, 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 όλες τα έγγραφα και τα απαραίτητα που πρέπει να έχετε. Πρώτο ξεκινάς από το Υπουργείο Εμπορίου, να πάρεις το αφημί και το γεμί, αν όχι σήμερα, αύριο το έχουμε πάρει. Και το υπόλοιπο που χρειάζεται το μετρικό κεφάλαιο, έχει δεσμευτεί και ο πρόεδρός μας, ότι εξ ολοκλήρου την άλλη μέρα θα τοποθετηθεί. Οπότε δεν έχουμε πρόβλημα ούτε σε αυτό. Βέβαια, θα κυκλοφορήσουν κάποιες μετοχές και όποιος φίλος του Ηρακλή ή φίλος που θέλει να βοηθήσει μπορεί να πάρει κάποιες μετοχές. Απ' την άλλη όμως δεν θα περιμένουμε ούτε ελεημοσύνη από κανέναν, ούτε είναι ήδη αυτά τα λεφτά σε λογαριασμό που μπορούν να κατευθούν από τη μία μέρα στην άλλη σε λογαριασμό για τις μετοχές. Αυτό είναι να γίνει αυτή την εβδομάδα που τρέχουμε ή την επόμενη? Λογικά, ναι, αυτή η εβδομάδα. Λογικά. Λογικά αυτή. Μάλιστα. Άρα από το Υπουργείο Εμπορίου και όλα τα υπόλοιπα που μας. Ναι, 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 δεν είναι τα άλλα, είναι τυπικά. Είναι θέμα το μετοχικό κεφάλαιο και αυτό να καλύψει κάποιες σαν ανώνυμη εταιρεία. Αλλά το πρώτο είναι να πάρει την άδεια και έχουμε πάρει την προσωρινή άδεια του Υπουργείου Εμπορίου για τη σύσταση της ΚΑΕ. Και του Συμβούλιο. Είναι έτοιμα αυτά όλα. Και ποιο συμβούλιο και ποια πενταμελή επιτροπή θα υπάρχει, είναι όλα έτοιμα. Μάλιστα. Και να υποθέσω το πρώτο που θα κάνετε ως διοίκηση, ως νέα ΚΑΕ, είναι τα διαρκείας. Γιατί αρκετός κόσμος εδώ και καιρό το περιμένει, έτσι. Εμείς καθυστερήσαμε για τα διαρκείας ακριβώς. Λογικό, λογικό. Αλλά από Δευτέρα λογικά θα είναι στην κυκλοφορία, γιατί δεν γίνεται άλλο. Εντάξει, αυτό. Εάν την Πέμπτη έρθει οριστική επιτέλους απόφαση για το αν θα παίξει ο Ρακλής στην Α1 ή όχι. Επειδή είναι τελειωμένο, ένα κουμπί πατάμε και βγαίνουν τα διαρκείας, θεωρώ Δευτέρα τι θα έχουν βγει πριν να έξω το αλήματος. Εν όψη εύχομαι και του πρώτου εντός έδρας αγώνα κυπέλου. Ναι, αν και θα είναι, αν ο Ηρακλής την Τετάρτη θα είναι το Σάββατο, έτσι, άρα δεν θα έχουν βγει. Όχι, αν κερδίσουμε αύριο, αν κερδίσουμε λέω αύριο, θα παίξουμε στη Θεσσαλονίκη του νικητή Φάρου Χολαργού, νομίζω. Φάρου, ναι, ναι. Ναι, ναι. Επιτέλους να δούμε την ομάδα από κοντά και πολλοί κόσμοι. Και εμείς το θέλουμε, και εμείς το έχουμε ανάγκη, γιατί τώρα που και ζω και εγώ στη Θεσσαλονίκη, δεν μου φάγει μετά το ταξίδι από την Αθήνα. Πλέον έχετε εγκατασταθεί μόνιμα εδώ? Ναι, ναι, μόνιμα. Μάλιστα. Είμαι μόνιμα εδώ και ένα μήνα, κάτοικος της Θεσσαλονίκης. Αρμοδιότητες, καθημερινότητας? Πολλές. Ό,τι μπορεί γιατί, να φανταστεί. Το ρωτάω αυτό γιατί φαντάζομαι, είμαι σίγουρος ότι είναι άλλο το να μιλάτε, να επικοινωνείτε με τον κύριο Τρακόπουλο παραμένοντας στην Αθήνα και άλλο να είστε εδώ κάθε μέρα. Είμαι στην ουσία εκπρόσωπος του κύριου Τρακόπουλου στη Θεσσαλονίκη. Όλα τα θέματα, υπάρχει και ο Διονύσος Κοντοτάσιος, ο οποίος είναι αντιπρόεδρος ομάδας, αλλά τα θέματα, τα αγωνιστικά, μεταγραφές, αυτά, όλα, ό,τι μπορεί να φανταστείς, ταξίδια, ό,τι μπορεί να φανταστείς, είναι δικά μου θέματα. Μάλιστα. Έχετε αναλάβει αυτό το φορτίο, το συγκεκριμένο. Στη ζωή πρέπει να έχεις, ακούς, και να λυπάσαι για αυτά που σου λείπουν. Θέληση να υπάρχει και όλα γίνονται, κύριε Δημήτρη. Εγώ έχω μάθει να μην πολεμιστείς μια ζωή. Δεδομένο. Και δεν έχω πρόβλημα. Καλή επιτυχία να ευχηθούμε στην ομάδα την Τετάρτη. Ευχαριστώ πολύ και εσείς καλή επιτυχία. Να επιστρέψετε με το διπλό, σας ευχαριστώ πολύ. Και επιτέλους να δούμε την ομάδα από κοντά, γιατί μας έλειψε το Σάββατο. Έγινε, ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Και ό,τι καλύτερο. Γεια σας. Καλή δύναμη, καλό βράδυ. Αυτά λοιπόν από τον κύριο Θανάση Δούνη.